Κυρίες και κύριοι, μια είδηση που συγκλώνησε το Πανελλήνιο. Ξάδερφε, μου έχεις λείψει πάρα πολύ, γιατί δεν λες σε κανέναν ποιος είμαι πραγματικά για σένα. Πες τους ότι είμαι ο ξαδερφός σου γιατί δεν με αποδέχεσαι. Για ποιο λόγο? Όλοι το ξέρουν ότι έχουμε την ίδια καράφλα και το ίδιο ακαταμάχητο βλέμμα. Αλλά εσύ δεν υπολογίζεις τίποτα, εσύ υποστηρίζεις Panic Records όταν υπήρχε ηχοκρατορία. Εμείς ήμασταν ένα, μας χώρισε Panic Records και ο Slick. Αλλά μου μυαλό εσύ προτιμάς να χάσεις τη συγγένεια, προτιμάς να πετάξεις όλα σε ένα κουβά, αλλά ο ξάδερφός σου είναι εδώ για σένα. Βάζω στοίχημα αν με συνάντησες στον δρόμο, ούτε που θα μου δίνεις σημασία, δεν θα έλεγες κάτι στον κόσμο ότι είμαι ξάδερφός σου για να μην χαλάσεις την καριέρα σου και το εγώ σου, αλλά έτσι πληγώνεις μια αθώα καρδιά. Γιατί ξάδερφε, γιατί? Οπότε σκέφτηκα να αυτοκτονήσω. Ο ήρωας μας, κυρίες και κύριοι, αυτοκτόνησε για τον αγαπητό του ξάδερφο που δεν τον αποδέχτηκε ποτέ, αλλά έκανε υπεράνθρωπες προσπάθειες ώστε να καταφέρει να είναι κοντά του αυτός ο ήρωας, αυτό το παλικάρι που έφυγε τόσο νωρίς. Για όλα ευθύνεται η Panic. Ζήτω ηχοκρατορία προς τιμήν του αδικοχαμένου αυτού ήρωα. Τι κακό μας βρήκε. Ο αγαπητός ξάδερφος του μηδενιστή αυτοκτόνησε, δεν το πιστεύω. Τόσο νέο παιδί, ένα τέτοιο παλικάρι έφυγε από τη ζωή τόσο γρήγορα, χωρίς να μας πει εναντίον.